Αυτό είναι special βίντεο. Θα κάνουμε βίντεο που θα ανοίξουμε 5 είναι. 5 φακελάκια από το Phantasmal Flames. Θέλω οπωσδήποτε να πετύχω κάποια special κάρτα. Γιατί απλά πρέπει. Δεν έχω προετοιμαστεί καθόλου, δεν έχω ανοίξει τα φακελάκια καθόλου, δεν έχω κάνει τίποτα. Οπότε θα το κάνουμε όλο αυτό μαζί. Θα είστε μαζί μάρτυρες σε αυτό το pack opening. Είναι μικρό, ok. Δεν θα κρατήσει πολύ, αλλά είναι ένα... Μπρο, αν μπορούσα να ανοίξω και το πακέτο, ok. Είναι μια αρχή. Θέλω σε αυτό το κανάλι να ασχοληθώ και λίγο με pack openings. Ορίστε, wait. Ορίστε ο κωδικός. Θα το πάμε λίγο χαλαρά για αρχή, για πρώτο βίντεο. Γιατί αυτό θα ανέβει YouTube και ίσως αν πετύχουμε κάτι καλό να ανέβει και στο TikTok. Μόνο αυτό το απόσπασμα. Λοιπόν, κυνηγάμε να βρούμε οτιδήποτε έχει να κάνει με Charmander και Charmeleon, γιατί λατρεύω αυτά τα Pokemon. Λοιπόν, σε Viper, Absol, τρομερό Pokemon. Bronzor. Μπρο. Οκ, το κρατάμε αυτό. Πρώτο πακέτο Mega Serpedo EX. Δώστε μου μισό λεπτό να φέρω τα sleeves. Λοιπόν, ωραία, βάλα και σε sleeve, είναι έτοιμο. Θα το αφήσουμε εδώ ότι καλό πετυχαίνουμε, θα είναι στο background. Και άνοιξα τα πακέτα από πάνω με ψαλιδάκι, γιατί μπρο δεν γινόταν αλλιώς. Και πάλι δεν μπορώ να το βγάλω. Έχουν κολλήσει. Όχι, μη μου αγχώνεστε. Βασικά να αγχώνεστε. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάμε. Που είναι? Ορίστε το κωδικό σας. Θα τσεκάρω μετά τις τιμές από ό,τι πετύχουμε, αν έχει κάτι καλό. Absol πάλι. Μπορώ τον έχω πετύχει 7.000 φορές. Τύπου κάπου έλεος. Λοιπόν, Wigglytuff, που έχει μια τρομερή κάρτα. Pawmot, πώς λέγεται. Mimikyu, αγαπώ τον Mimikyu και αυτό ό,τι είναι. Ο Mimikyu, αυτή εδώ η κάρτα, λατρεύω Mimikyu. Είναι από τα top 10 Pokemon μου. Πραγματικά. Ναι, περίμενα να το κάνει πιο εύκολο τότε το άνοιξα, αλλά δεν. Οπότε πάμε με το πατροπαράδοτο τρόπο. Απλά τα σκίζεις όλα. Λοιπόν, τρίτο πακέτο από τα 5. Μέχρι στιγμής είμαστε σε καλό ποσοστό, ρε φίλε. Έχουμε βγάλει ήδη ένα Mega Sarpedo. Λοιπόν, βέβαια δεν είναι το καλό version. Οπότε ευελπιστούμε για κάτι καλύτερο στα επόμενα 2 πακέτα. Ελπίζω δηλαδή. Λατρεύω αυτό το Pokemon. Punk Helmet. Οκ, Pawmi. Όπα. Οκ, καλά είναι τα... Μπρο. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Mega Charizard X. Bro. Wait, αυτό είναι ακραίο pool. Ακραίο. Δεν είναι το top, αλλά bro, είναι τρομερό pool. Bro. Δεν το πιστεύω. Παίζει να βγάλαμε... Απλά δείτε. Ακραίο pool. Ακραίο. Damn. Έχω πάθει σοκ αυτή τη στιγμή. Γιατί είναι το set που ήθελα πιο πολύ να πετύχω Charizard ever. Βέβαια δεν είναι οι ακριβές του. Έχει 2 πιο ακριβές κάρτες, αν δεν κάνω λάθος. Έχει τη χρυσή που είναι full ακριβή. Ορίστε ο κωδικός. Είναι η χρυσή που είναι full ακριβή και μετά νομίζω είναι η... αυτή με το υπέροχο art style, τέλος πάντων. Bro, πάει τρομερά. Μέχρι στιγμής είναι 2 στα 4. Μας έχουν βγει Mega EX. Λοιπόν, η Dawn πάλι, αλλά είναι απλή. Το Γκετεμάρου λατρεύω. Bro! Τα έπαθα λίγο όλα. Ωραία. No freaking way. Και πώς λέγονται αυτά? Ξέχασα πώς λέγονται. Με το art style κάτι έχει να κάνει. Είμαστε σε ακραίο run αυτή τη στιγμή. Έχουμε βγάλει profit, δεν ξέρω αν έχουμε βγάλει, αλλά έχουμε, δείτε εδώ, τριάδα πίσω. Mega Charizard X, Mega Sarpedo EX και Piplup, το
που από τότε δεν θυμάμαι καθόλου πώς λέγεται αυτό με τις κάρτες. Κάτι με το art style έχει να κάνει πάντως. Λοιπόν, και τελευταίο πακέτο. Γράψτε μου κιόλας στα comments αν θέλετε να συνεχίσω να κάνω τέτοια, γιατί τα λατρεύω. Και αν θέλετε να σας δείξω λίγο τη συλλογή μου, δεν έχω πολλές κάρτες. Λοιπόν, Basic Leaf Energy. Αυτό είναι παντού το Pokemon, το ίδιο και ο Toxel, το ίδιο και ο Lotad. Οκ, λατρεύω αυτό το Pokemon. Λοιπόν, Wigglytuff πάλι. Ωραία. Τώρα ξεκινάμε στα... Οκ, Paldean. Όχι πρώτη φορά το έχω ξαναδεί άκυρο. Αυτό είναι ο Swinub, Hollow. Και τελευταία κάρτα στο pack opening, ο Flygon. Οκ. Ξέρεις κάτι, επειδή είναι Hollow θα του βάλω σε sleeve. Έτσι απλά για να υπάρχει. Και... ναι, bro. Θα βάλω τώρα εδώ πέρα στο edit, γιατί κάνουμε και τρομερό edit. Θα βάλω λίγο τις τιμές τους, τύπου PSA 10 και πόσο πάνε από μόνα τους. Λοιπόν, Sharpedo, Mega Sharpedo EX, θα βάλω τη τιμή του ως Ungraded και PSA 10. Piplup, το ίδιο, εδώ. Και Mega Charizard X, αυτό που είναι πανέμορφη κάρτα. Λοιπόν, ευχαριστώ όλους όσοι το είδατε. Ελπίζω να σας άρεσε, ξέρω εγώ. Κάντε like, sub και ό,τι άλλο θέλετε και πείτε μου αν θέλετε να συνεχίσω. Και παιδιά, ναι, σαν πρώτο βίντεο, τρομερή τύχη μπορώ να πω. Τα λέμε σε επόμενο, γιατί σίγουρα θα ξανακάνω.